από ό,τι φαίνεται. Δεν μας ενημέρωσε κανένας, ποιος να μας ενημερώσει. Αν το ήξερα πως είχε εκρηκτικά, δεν θα το έπαιρνε. Μάλιστα. Να πάμε και λίγο στον κύριο Σπανό, να μας βοηθήσει λίγο. Αυτό, κύριε Σπανέ, είναι ντρόουν υψηλής τεχνολογίας, από ό,τι μπορούμε να καταλάβουμε, θα μας εξηγήσετε κι εσείς. Τώρα, πού μπορεί να φτάσει, πώς μπορεί να λειτουργήσει, πώς έφτασε ως εδώ. Πάμε λίγο μαζί έτσι να τα ξεδιαλύνουμε. Όσο μπορούμε φυσικά. Να κάνω μία σύσταση στους ψαράδες, όταν βρίσκουν τέτοια αντικείμενα στη θάλασσα, να μην τα πλησιάζουν καν και να ενημερώνουν τις αρχές. Να είναι το πρωτόκολλό τους, γιατί θα μπορούσαμε να είχαμε θερήσει θύματα εκεί. Τώρα, βέβαια, και οι άνθρωποι αυτοί πού να καταλάβουν τι είναι. Ωραία. Είναι η αλήθεια. Αυτό... Τώρα όμως το μαθαίνουν, το ξέρουν, το ακούνε. Για πείτε μας, κύριε Σπανέ, τι αίσθηση σας αφήνει εσάς αυτό. Λοιπόν, αγαπητοί μου φίλοι, πρόκειται όντως για ένα υψηλής τεχνολογίας μη επανδρωμένο θαλάσσιο επιθετικό μέσο, πάρα πολύ γρήγορο, που συνδυάζει προηγμένη ναυπηγική σχεδίαση, ενεργειακή αυτονομία μεγάλης διάρκειας, δηλαδή μπορεί να πάει και 800 χιλιόμετρα, με ισχυρό εκρηκτικό μηχανισμό, και πρέπει να δούμε το θέμα από τη σωστή του διάσταση σε βαθμό ασφαλείας εξαιρετικά κρίσιμο, θα έλεγα. Δεν μιλάμε για ένα απλό αντικείμενο που βρέθηκε στη θάλασσα, αλλά για ένα μη επανδρωμένο θαλάσσιο μέσο με μεγάλες επιχειρησιακές δυνατότητες, το οποίο έφερε επικίνδυνο φορτίο, περίπου 300 κιλά εκρηκτικά, πυρομαχικά δηλαδή. Ναι, το είπα την πρώτη στιγμή εγώ, σε 4 δοχεία εντός του σκάφους και πυροκροτητές. Άρα, το πρώτο και βασικό ζήτημα είναι η ασφάλεια στο σημείο και στις θαλάσσιες συγκοινωνίες και πλοιάρια. Ας μην ξεχνάτε, στην περιοχή υπάρχουν οι θαλάσσιοι διάδρομοι όπου περνούν καθημερινά πάρα πολλά πλοία, μικρά, μεγάλα, μεσαία κτλ. Σε τέτοιες περιπτώσεις, η προσέγγιση πρέπει να είναι πάρα πολύ προσεκτική από εξειδικευμένους ανθρώπους με συγκεκριμένα πρωτόκολλα. Εμείς δηλαδή, το Υπουργείο υλοποίησε το σχέδιο Λαβής που έχουμε, και οποιαδήποτε επαφή μεταχείριση χωρίς έλεγχο εγκυμονεί σοβαρούς κινδύνους, ιδιαίτερα αν υπάρχει ενεργό το σύστημα πυροδότησης, που ήταν ενεργό. Είναι αυτό που λέμε, υπάρχει ένα σημείο που λέγεται safe and safe, και ήταν on safe. Δηλαδή αυτό το αντικείμενο, που είναι πάρα πολύ σοβαρό, ήταν έτοιμο για να κάνει αυτό που λέμε τη μεγάλη ζημιά. Κύριε Σπανέ, μισό λεπτό. Αυτά τα σκάφη έχουν ένα βεληνικές 400-500 χιλιόμετρα, νομίζω. Κατασκευάζονται στην Ουκρανία. Θέλω να δούμε ένα χάρτη και να μας πείτε, κατά τη γνώμη σας, μπόρεσε αυτό το σκάφος να έρθει από τα παράλια της Ουκρανίας, να περάσει και να έρθει στο Ιόνιο? Έφυγε από τη Λιβύη, όπως λέει κάποια άλλη εκδοχή, ή από μια χώρα της Αδριατικής, ή απελευθερώθηκε, το πω έτσι, από ένα πλοίο, έπεσε στη θάλασσα και συνέχισε? Γιατί η πλοήγησή του με το GPS και με όλα τα συστήματα γίνεται από πολύ μακριά. Προσέξτε, για να καταλάβει και ο κόσμος, για να φτάσω σε αυτό το οποίο λέτε. Υπάρχει ένα σύστημα προώθησης και ενέργειας με υδροτζέτ. Δεν έχει μηχανική ενέργεια δηλαδή. Έχει ενεργειακή διάταξη με μπαταρίες υψηλής χωρητικότητας. Και βέβαια αυτό καθοδηγείται ηλεκτρονικά με ενσωματωμένες κεραίες επικοινωνιών, με δυνατότητα τηλεχειρισμού, το remote control, μέσω ίντερνετ με κεραίες Starlink. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι σε πολύ μεγάλες αποστάσεις. Το καταλαβαίνετε αυτό? Γνωστό. Τώρα, πώς βρέθηκε εκεί? Αυτό καταρχάς είναι ένα πολεμικό, είπαμε, πλοίο, έτσι να το ξεκαθαρίσουμε, το οποίο κοστίζει από 300.000 ευρώ μέχρι 1 εκατομμύριο. Δεν είναι κάτι απλό. Και άθικτο και καινούριο. Αυτό να από ό,τι φαίνεται και από ό,τι τουλάχιστον συζητιέται στους κόλπους και των μυστικών υπηρεσιών στην Ελλάδα κλπ. Αυτό έχασε τον προσανατολισμό της πραγματικότητα. Το ξέρουμε αυτό, το ξέρουμε. Φαίνεται. Πρόσεξε. Αυτά τα σκάφη πριν λίγο χρονικό διάστημα είχα χτυπήσει ένα δεξαμενόπλοιο ρώσικο, το οποίο περνούσε νότια της Κρήτης. Δεν μην το ξεχνάμε αυτό. Μάλλον 2 πλοία. Απλώς το τελευταίο ήταν το ρώσικο. Άρα εκτιμάται ότι κάποια τέτοιου είδους αποστολή έχει και τώρα. Εγώ εκτιμώ ότι μια τέτοια αποστολή έχει και τώρα. Και πώς έφτασε εκεί? Για το σκιώδη στόλο, θα σας πω. Αυτά συνήθως έρχονται με πλοία. Τα ρίχνουν στη θάλασσα και αρχίζει ο χειρισμός. Από ξηρά δεν νομίζω να έχει πάει. Δεν υπάρχει και λόγος δηλαδή. Άρα έχει πέσει από πλοίο. Χρησιμοποιούνται κατά του σκιώδους ρωσικού στόλου. Είχαν βυθιστεί και 8 ρωσικά από το ίδιο ακριβώς αντικείμενο πλοία στη Μαύρη Θάλασσα. Ακόμα μπορεί να είναι και ένας στόχος, θα έλεγα,
ενός ολιγάρχη που μπορεί να περάσει από την περιοχή με ένα θαλαμικό. Γιατί μην ξεχνάτε, η περιοχή αυτή τη στιγμή περνάνε και τουριστικά σκάφη, έτσι. Ή ακόμα μπορεί να είναι και εργαλείο διακίνησης ναρκωτικών. Όλα αυτά είναι στο πεδίο. Το σίγουρο είναι ότι η θαλάσσια περιοχή νότια της Κρήτης. Μα δεν είχε ναρκωτικά, είχε. Όχι. Για εργαλείο διακίνηση, δηλαδή να προστατεύσουν ναρκωτικά. Προσέξτε. Γιατί η οδός από εκεί είναι θαλάσσια οδός, η οποία περνάνε πλοία τα οποία είναι γεμάτα με ναρκωτικά. Ξέρετε, ή κάτι άλλο. Σε ένα ρεπορτάζ υπάρχουν πληροφορίες ότι είχε γραπτές οδηγίες πάνω και αυτό είναι που ενδεχομένως. Και αυτό. Προσέξτε όμως. Προσέξτε, εδώ είναι το άλλο στοιχείο. Καταρχάς τα εκρηκτικά έχουν εξοδετερωθεί, να ξέρετε, και είναι το μόνο σίγουρο και έρχεται στον Κανελόπουλο για περαιτέρω έρευνα. Αυτό που πρέπει να γίνει τώρα είναι η ανάκτηση όλων των στοιχείων και των εξαρτημάτων που έχει εκεί, ειδικότερα της κάμερας που έχει απάνω, να δούμε τι έχει καταγράψει στο καταγραφικό, που θα δώσει πραγματικά στην έρευνα πολλά στοιχεία. Πάντως, είναι ένα σοβαρό θέμα, αγγίζει και την εθνική μας ασφάλεια. Εντός ελληνικών χωρικών υδάτων, ένα όπλο το οποίο είναι παράνομο και αγγίζει και την εθνική μας ασφάλεια, είναι και νομικό θέμα και θέλει μεγάλη προσοχή. Και μόνο το γεγονός, κύριε Σπανέ, και μόνο το γεγονός ότι το ΓΕΘΑ, η Εθνική Υπηρεσία Πληροφοριών, το λιμενικό έχουν από κοινού να προσπαθούν να αποκωδικοποιήσουν αυτή την ιστορία, δείχνει την σημασία του για την εθνική ασφάλεια. Έχει ενδιαφέρον αφού αποκωδικοποιηθεί αυτή η ιστορία, εάν τυχόν και υπάρχουν ζητήματα για ξένη χώρα σε ό,τι αφορά τη δράση της. Ευχαριστούμε. Σας ευχαριστούμε πολύ και τους δύο που ήσασταν κοντά μας. Πάντως είναι μια σοβαρή απειλή και θα πρέπει να την εξετάσουμε. Αυτό το λέω ξεκάθαρα γιατί είναι πολύ σοβαρό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Σπανέ. Κύριε Ζόγκο, ευχαριστούμε για όσα μας περιγράψατε. Να είστε πάντα καλά. Πραγματικό θρίλερ είναι σε εξέλιξη.